Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Farmer Revolution. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα βενζινοκίνητο τετράχρονο θαμνοκοπτικό μεσινέζας πεζού χειριστή από την εταιρεία Waybank, το μοντέλο WBLT 567 SLC. Πρόκειται σίγουρα για ένα μηχάνημα που προορίζεται για επαγγελματική χρήση. Μπορεί να καλύψει οτιδήποτε είδος χορτοκοπής, τόσο σε επαγγελματίες διαχείρισης πρασίνου, σε αγρότες που θέλουν να καθαρίσουν τα χόρτα από την καλλιέργειά τους, από τον ελαιόνα τους, ή ακόμα και σε ιδιοκτήτες οικοπαίδων, καθώς πλέον θα πρέπει και τα οικόπεδά μας να τα έχουμε καθαρά από χόρτα λόγω κινδύνου πυρκαγιάς. Και σίγουρα είναι ένα μηχάνημα που μπορεί να μας βοηθήσει να κάνουμε τη χορτοκοπή πάρα πολύ άνετα και ξεκούραστα, καθώς είναι τροχύλατο, δηλαδή δεν έχουμε κάποιο βάρος πάνω μας όπως γίνεται με τα θαμνοκοπτικά ώμου, αλλά όλο το βάρος βρίσκεται πάνω στις ρόδες και μάλιστα είναι και αυτοκινούμενο, καθώς οι ρόδες παίρνουν κίνηση από τον κινητήρα, όπου κάνει ακόμα πιο άνετα τη χρήση του μηχανήματος. Όσο αφορά τα τεχνικά του χαρακτηριστικά, έρχεται με έναν κινητήρα τετράχρονο, θα το ξανατονίσω αυτό, της εταιρείας Lonsin στα 196 κυβικά, 4,8 άλογα υποδύναμη, αρκετά ισχυρό για να μπορεί να μας καλύψει σε οτιδήποτε είδος χορτοκοπής θέλουμε να κάνουμε. Δοχείο καυσίμου χωρητικότητας 1,5 λίτρο και επίσης εδώ βλέπουμε πάνω στο τιμόνι ότι διαθέτει δύο μοχλούς. Ουσιαστικά μπορούμε να ρυθμίσουμε ξεχωριστά τις στροφές του κινητήρα και ξεχωριστά την ταχύτητα κίνησης του μηχανήματος. Εδώ από τα αριστερά, ο πρώτος μοχλός που βλέπουμε είναι για να ρυθμίσουμε τις στροφές του κινητήρα. Και αν κατεβάσουμε τέρμα κάτω το μοχλό, ουσιαστικά είναι στη θέση τσοκ για να μπορέσουμε να κινήσουμε με ευκολία τον κινητήρα, και όταν τραβήξουμε προς τα πίσω τον μοχλό στη θέση stop, ουσιαστικά απενεργοποιούμε τον κινητήρα. Από την άλλη πλευρά, εδώ βλέπουμε ένα μοχλό όπου έχει ουσιαστικά 5 προκαθορισμένες θέσεις και έχει να κάνει με την ταχύτητα που θα κινείται το μηχάνημα, όπου μπορούμε ουσιαστικά να ρυθμίσουμε την ταχύτητα κίνησης από 0,6 έως 1,2 μέτρα το δευτερόλεπτο. Επίσης πίσω στο τιμόνι εδώ βλέπουμε δύο μοχλούς μεταλλικούς, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, σε γκρι απόχρωση, όπου ουσιαστικά ο πίσω μοχλός όταν τον σπρώξουμε προς το τιμόνι ουσιαστικά δίνουμε εμπλοκή στους τροχούς ώστε να έχουμε κίνηση στο μηχάνημα. Και ο άλλος μοχλός που είναι ο μπροστινός εδώ, και μάλιστα υπάρχει και μια ασφάλεια όπως βλέπουμε σε κόκκινο χρώμα, είναι όταν τον τραβήξουμε προς τα πίσω, αφού πρώτα έχουμε απενεργοποιήσει την ασφάλεια, να εμπλέξουμε το κοπτικό μέρος, οπότε τότε ξεκινάει να κινείται η κεφαλή μεσινέζος που διαθέτει στο μπροστινό μέρος. Όσο αφορά το κοπτικό μέρος του μηχανήματος, βρίσκεται φυσικά στο μπροστινό μέρος όπως βλέπουμε και αποτελείται από μια κεφαλή μεσινέζας, όπου μπορούμε να τοποθετήσουμε μεσινέζες έως 4,5 χιλιοστά διάμετρο, έχει πλάτος κοπής 56 εκατοστά. Η κεφαλή κινείται με 2.918 στροφές το λεπτό, πάρα πολύ γρήγορη, και ένα από τα θετικά του σίγουρα είναι ότι μπορούμε να αλλάξουμε τη μεσινέζα πάρα πολύ εύκολα χωρίς τη χρήση εργαλείων. Επίσης μπορούμε να ρυθμίσουμε το ύψος κοπής από 5 έως 14 εκατοστά περίπου. Όσο αφορά την τοποθέτηση μεσινέζας, είπαμε είναι πάρα πολύ εύκολη η διαδικασία και επίσης μπορούμε να επιλέξουμε το ύψος κοπής ανάλογα το είδος των χόρτων που κόβουμε. Οπότε επιλέγουμε το ύψος κοπής που θέλουμε, παίρνουμε τη μεσινέζα, την τοποθετούμε εδώ από τα πλάγια, την σπρώχνουμε προς τα μέσα, βλέπουμε ότι βγαίνει η άκρια και τραβάμε τις άκρες και σφίγγουμε, και έτσι πολύ εύκολα μπορούμε να τοποθετήσουμε την μεσινέζα χωρίς τη χρήση εργαλείων, οπότε και έτσι πολύ εύκολα μπορούμε επίσης να ρυθμίσουμε και το ύψος της χορτοκοπής που θα κάνουμε. Ξεκάθαρα ένα από τα πλεονεκτήματα που έχει το συγκεκριμένο μηχάνημα είναι η μεγάλη τροχή που διαθέτει με 14 ίντσες μέγεθος, όπου πραγματικά επιτρέπει στο μηχάνημα να κινείται με μεγάλη ευκολία ακόμα και σε δύσκολο έδαφος, χωρίς να φρενάρει και προφανώς να κάνουμε τη χορτοκοπή ακόμα πιο γρήγορη. Όσο αφορά την ποιότητα κατασκευής του μηχανήματος, να ξανατονίσω ότι πρόκειται για μια πολύ προσεγμένη και ποιοτική κατασκευή, μεταλλικό σασί ενισχυμένο. Εδώ φυσικά να τονίσω ότι το βάρος του μηχανήματος είναι στα 47,3 κιλά, οπότε και από εκεί καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για ένα πολύ στιβαρό μηχάνημα. Διαθέτει ένα ενισχυμένο σύστημα μετάδοσης κίνησης με ενισχυμένους ημάντες. Εδώ να τονίσω ότι η μετάδοση από τον κινητήρα προς το κοπτικό μέρος γίνεται με ημάντες
Και επίσης κάτι που κάνει το συγκεκριμένο μηχάνημα να ξεχωρίζει είναι ότι μπορούμε να κάνουμε χορτοκοπή σε αρκετά δύσκολα σημεία, όπως για παράδειγμα δίπλα σε μια περίφραξη ή δίπλα σε κάποια δέντρα, μιας και το κοπτικό μέρος, η μεσινέζα προεξέχει, όπως βλέπουμε, από το μηχάνημα και έτσι μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να κάνουμε χορτοκοπή σε δύσκολα σημεία, κάτι που δεν συμβαίνει με άλλα κοπτικά παρόμοια μηχανήματα. Ένα ακόμα πολύ βασικό είναι ότι το τιμόνι που διαθέτει είναι αναδιπλούμενο, διαθέτει εδώ κάποιους μοχλούς, οπότε τους απασφαλίζουμε πολύ εύκολα και αναδιπλώνουμε το τιμόνι όπως βλέπουμε και έτσι μειώνεται ο όγκος του μηχανήματος, όπου το κάνει πάρα πολύ εύκολο στην αποθήκευση αλλά και στη μεταφορά του μηχανήματος ακόμα και με το γιοταχή μας αυτοκίνητο. Έχοντας δει τα τεχνικά χαρακτηριστικά του μηχανήματος, πλέον είμαστε έτοιμοι να εκκινήσουμε το μηχάνημα, να δούμε πώς εκκινεί και πώς εμπλέκουμε το κοπτικό μέρος, να φορέσουμε τον απαραίτητο προστατευτικό εξοπλισμό και να περάσουμε να κάνουμε και τις απαραίτητες δοκιμές ώστε να καταγράψουμε την απόδοση του μηχανήματος και στο χωράφι. Οπότε για να εκκινήσουμε το μηχάνημα θα πρέπει το μοχλό να τον βάλουμε προς τη θέση του τσοκ όταν είναι κρύος ο κινητήρας, όπως είναι τώρα, να τραβήξουμε τη χειρόμιζα. Βγαίνουμε από τη θέση του τσοκ και τώρα όσο αφορά για να εμπλέξουμε το κοπτικό μέρος, ουσιαστικά κατεβάζουμε τον κόκκινο μοχλό, τραβάμε το μοχλό της εμπλοκής του κοπτικού μέρους, βλέπουμε ότι ξεκινάει να κινείται και όσο αφορά την κίνηση του μηχανήματος, όπως είπαμε, γίνεται από το πίσω μοχλό, οπότε μόλις το σπρώξω λίγο προς τα πίσω, το μηχάνημα κινείται. Φυσικά ρυθμίζουμε την ταχύτητα κίνησης από το μοχλό που διαθέτει εδώ και αυτό έχει να κάνει ανάλογα με το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε. Οπότε πάμε να κάνουμε και τις απαραίτητες δοκιμές στο χωράφι.
Έχοντας κάνει και τις απαραίτητες δοκιμές, πραγματικά πρόκειται για ένα μηχάνημα όπου μας επιτρέπει να κάνουμε χορτοκοπή, όπως είδαμε, σε χόρτα είτε ξερά είτε και χλωρά με μεγάλο ύψος και αρκετά πυκνά, πάρα πολύ άνετα, αποδεικνύοντας ότι πραγματικά ο κινητήρας διαθέτει την απαιτούμενη ισχύ. Αυτό ουσιαστικά που κατέγραψα με το μηχάνημα, εκτός ότι διαθέτει έναν πολύ ισχυρό κινητήρα όπως ήδη έχω αναφέρει, είναι ότι ρυθμίζουμε τόσο το ύψος κοπής αλλά και την ταχύτητα που θα κινείται το μηχάνημα ανάλογα το είδος των χόρτων που κόβουμε. Σε ξερά χόρτα μπορούμε να ρυθμίσουμε ό,τι ύψος θέλουμε, ακόμα και πολύ χαμηλά, στα 5 εκατοστά ύψος περίπου, και να βάλουμε μάλιστα και την μέγιστη ταχύτητα που έχει και να κάνουμε πάρα πολύ γρήγορα τη χορτοκοπή, καθώς δεν ζορίζεται καθόλου. Τώρα, όπως είδαμε, σε χόρτα με πολύ μεγάλο ύψος, που μέσα είχαν και κάτι ψηλά καλάμια, αρκετά πυκνά, τότε εκεί προφανώς επιλέγουμε όσο το δυνατόν πιο χαμηλή ταχύτητα στην κίνηση του χορτοκοπτικού, ώστε να προλαβαίνουμε να κάνουμε την χορτοκοπή, και μάλιστα όταν έχουν πολύ μεγάλο ύψος και είναι αρκετά πυκνά, τότε ενδεικνύεται να σηκώνουμε λίγο το μηχάνημα και να αναβοκατεβάζουμε το μπροστινό μέρος, ώστε να κάνει τη χορτοκοπή από ψηλά και να κατεβαίνει χαμηλά, και έτσι να μην ζορίζεται το μηχάνημα. Επίσης τα χόρτα τα πετάει από την αριστερή πλευρά, οπότε δεν κινδυνεύουμε να τραυματιστεί ο χειριστής. Φυσικά καλό είναι να χρησιμοποιούμε έναν απαραίτητο προστατευτικό εξοπλισμό, όπως είναι οτοασπίδες, αλλά και μια σίτα στο μπροστινό μέρος, όπως το κράνος που χρησιμοποίησα, και γενικά είναι πάρα πολύ ασφαλής για τον χειριστή, καθώς γνωρίζουμε ότι ό,τι είναι για να πετάξει το πετάει μπροστά και αριστερά, οπότε προσέχουμε το πώς χειριζόμαστε το μηχάνημα. Η κατηγορία των τροχήλατων θαμνοκοπτικών προφανώς είναι μια κατηγορία μηχανημάτων που προορίζεται κυρίως για μεγάλες εκτάσεις, και ο λόγος είναι ότι είναι πάρα πολύ ξεκούραστα στη χρήση, καθώς ο χειριστής απλά ακολουθάει το μηχάνημα και το καθοδηγεί το πού θα γίνει η χορτοκοπή. Φυσικά ρυθμίζουμε την ανάλογη ταχύτητα και το ύψος της κοπής ανάλογα τη μορφολογία του εδάφους και τα χόρτα που κόβουμε. Μάλιστα στο βίντεο θα δούμε ότι έκανα και μια αρκετά, θα έλεγα, απαιτητική χορτοκοπή σε χόρτα πολύ πυκνά, μεγάλο ύψος, αρκετά χοντρό στέλεχος, ίσως πάνω από τις δυνατότητες του μηχανήματος, αλλά σκοπός είναι στα βίντεο να μπορέσω να καταγράψω σε όσο το πιο ακραίες καταστάσεις τα μηχανήματα, για να δούμε τις πραγματικές δυνατότητες τους. Το συγκεκριμένο μηχάνημα πραγματικά ανταποκρίθηκε σε μια πολύ απαιτητική, θα έλεγα, χορτοκοπή, αποδεικνύοντας ότι πραγματικά έχει τις δυνατότητες ενός επαγγελματικού, θα έλεγα, τροχήλατου θαμνοκοπτικού, ώστε να μπορεί να μας καλύψει τόσο σε μεγάλες εκτάσεις αλλά και σε απαιτητικές χορτοκοπές. Έχοντας αναφέρει ήδη ότι το συγκεκριμένο μηχάνημα διαθέτει ρόδες με αρκετά μεγάλο μέγεθος, αυτό φάνηκε και στην πράξη ότι είναι πάρα πολύ πρακτικό, καθώς το μηχάνημα κινόταν με μεγάλη ευκολία τόσο σε ανώμαλο έδαφος, πάνω από τα χόρτα, οπότε σίγουρα είναι ένα πολύ βασικό πλεονέκτημα ένα μηχάνημα που θα επιλέξουμε αυτής της κατηγορίας να έχει όσο το μεγαλύτερες ρόδες. Τώρα, όσο αφορά το κοπτικό μέρος και την επαφή του με πέτρες, καθώς δεν γίνεται χορτοκοπή χωρίς να υπάρχουν πέτρες στο έδαφος, δεν είχα φθορά όσο αφορά την μεσινέζα. Γενικά σε ξερά χόρτα που έκανα, όλες οι δοκιμές που είδατε έχει γίνει με ένα ζευγάρι μεσινέζες. Άλλαξα μόνο μεσινέζα στην απαιτητική χορτοκοπή, όπου εκεί είχαμε πραγματικά να κάνουμε κοπές σε χόρτα με αρκετά μεγάλο στέλεχος και σκληρό, οπότε εκεί είχα μία φθορά και έτσι άλλαξα ένα ζευγάρι για να συνεχίσω την χορτοκοπή μου. Και φτάσαμε σε ένα αρκετά βασικό σημείο της παρουσίασης, όπου είναι η αναφορά του κόστους του μηχανήματος που παρουσίασα. Εδώ να αναφέρω ότι πρόκειται για ένα τετράχρονο βενζινοκίνητο τροχήλατο θαμνοκοπτικό από την εταιρεία Weibank, το μοντέλο WPLT567 SLC, όπου μάλιστα στην αρχή του συσκευασία θα βρούμε και ένα σετ μεσινέζας ειδικής κατασκευής για το συγκεκριμένο μηχάνημα από την εταιρεία Weibank με 4,5 χιλιοστά διάμετρο. Φυσικά υπάρχουν και ανταλλακτικά σετ όταν χρειαστούμε. Και όσο αφορά τώρα το κόστος του μηχανήματος, θα το βρούμε στα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Παντελής Παπαδόπουλος ΑΕΒ στην τιμή των 1.090 ευρώ. Αξίζει να σημειωθεί ότι όταν εργαζόμαστε σε ένα περιβάλλον όπου υπάρχει έντονη σκόνη, τότε το μηχάνημα έρχεται και με ένα έξτρα ουσιαστικά κομπλέ φίλτρο αέρος, όπου το τοποθετούμε στο ύψος περίπου του τιμονιού
και έτσι η αναρρόφηση αέρα του κινητήρα γίνεται σε ψηλότερο σημείο και έτσι έχουμε χαμηλότερη επιβάρυνση του φίλτρου σε σκόνη και γενικά δεν χρειάζεται τόσο συχνά καθάρισμα. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, ως παρουσίασα ένα τροχύλατο βενζινοκίνητο θαμνοκοπτικό από την εταιρεία Waybank. Θα το ξεχωρίσω σίγουρα για τον κινητήρα που διαθέτει, καθώς είναι της εταιρείας Lonsin, 4,8 άλογο υποδύναμη, τετράχρονος, άρα χαμηλή κατανάλωση καυσίμου. Φυσικά αυτό έχει να κάνει ανάλογα και με το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε. Αρκετά μεγάλο εύρος εργασίας, κοπής στα 56 εκατοστά, όπου είναι πραγματικά αρκετά μεγάλος για τη συγκεκριμένη κατηγορία μηχανημάτων. Μεγάλους τροχούς, άρα πολύ εύκολη κίνηση ακόμα και σε δύσκολα τερέν. Ξεκούραστη και άνετη η χρήση του μηχανήματος. Εμείς ουσιαστικά καθόμαστε από πίσω και το χειριζόμαστε όπως είπα. Και φυσικά πολύ εύκολος τρόπος μεταφοράς του μηχανήματος, ακόμα και με το ΙΟΤΑΧΗ αυτοκίνητό μας που είπαμε, καθώς είναι πολύ σημαντικό αυτό, ειδικά για επαγγελματίες του χώρου, όπου θέλουν ένα μηχάνημα να μεταφέρεται και πάρα πολύ εύκολα. Τώρα, όσο αφορά την απόδοση του μηχανήματος, ξεκάθαρα είναι κατάλληλο και για επαγγελματική χρήση. Προφανώς έχει επαγγελματικές προδιαγραφές για εντατική και σκληρή χρήση, καθώς είναι πάρα πολύ στιβαρή η κατασκευή του και φυσικά με πάρα πολύ καλή απόδοση σε οτιδήποτε είδος χορτοκοπής και αν θέλουμε. Σε αυτό το σημείο να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Παντελής Παπαδόπουλος ΑΕΒ για την παραχώρηση του μηχανήματος, για τις ανάγκες του βίντεο. Και αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο κυκλοφορεί στον αγροτικό τομέα. Γεια σας.